Γεια σας παιδιά, κάντε μια εγγραφή, ένα like και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μας και κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι του Μάνου, στο Καμάνος κάτω παύλα I am God και στο Pankal 22. Εγώ είμαι ο Μάνος, να ξέρετε. Εγώ ξέρω το πιο cringe χορό. Θα τον δείξω, κάτσε άμα έχω χρόνο. Αυτός είναι. Αυτό. Οκ, τώρα. Έχουμε ανεβάσει ένα βίντεο, αλλά είναι σκατά. Κάποιος ήταν στο μέλλον από τους δύο μας, δεν ξέρω ποιος. Όχι, νομίζω εσύ ήσουν στο μέλλον. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Ξέρετε, Μάνο με λένε. Ναι. Εγώ όχι ακόμη, είμαι ακόμη και βλέπω την εικόνα. Μπήκα κι εγώ. Προηγούμενο παιχνίδι βγήκαμε τρίτη. Πάμε πάλι ωραία. Πάμε. Κάσρο του Doom. Να πάμε λίγο πιο έξω πάλι. Πριν καλά πήγε που πήγαμε λίγο πιο έξω. Πάμε στο κόκκινο. Σε ποιο κόκκινο, σε αυτό πάμε. Εδώ πέρα δεν ξέρω καν τι έχει. Μπαίνω μέσα το από πάνω. Δεν βλέπεις τίποτα, μπαίνω μέσα το από πάνω. Wow, βλέπω άτομα, έχει πολλά άτομα, ναι, έχω πεθάνει εγώ. Έπεσα, δεν το πιστεύω. Πήγα να πεθάνω, έχω 11 HP. Έπεσα, εγώ έπεσα. Έκατσα σε μια γωνία και έπεσα, μπρο. Δεν το πιστεύω. Εσύ, εγώ δεν ξέρω τι θα κάνω. Εγώ θα οδηγήσω όσο πιο μακριά μπορώ. Δεν ξέρω. Να μην πάρω την κάρτα σου. Εντάξει, δεν παίρνω την κάρτα σου. Δεν ξέρω, δεν μπορώ. Ναι, αυτό όντως. Πες μου ότι εδώ δεν έχει άτομο. Bandages. Νομίζω ακούω άτομα, περίμενε. Νομίζω ότι έξω έκανα άτομα.
Πάω να πάρω όπλα. Ναι, όχι, εδώ δεν έχει άτομο. Γιατί μπήκα μέσα εδώ. Αχ. Έχει άτομο. Πού είναι, κάπου θα είναι θετικός. Δεν ξέρω πού. Κάπου θα είναι και ο φίλος του, δεν θα είναι κάπου. Όχι, αφού έγινε νοκ, δεν πέθανε κατευθείαν. Έπεσε κάτω στα γόνατα πριν πεθάνει. Πάω πάνω, δεν με πειράζει. Ωραία. Νομίζω ότι ακούω άτομα, περίμενε. Ναι, το ξέρω. Νομίζω πάω να πάρω την κάρτα σου τώρα. Ακούω άτομα. Ναι, ρε φίλε, ήταν μόνος του. Μέτρη, τέλεια. Πάω να πάρω την κάρτα σου. Τώρα προλαβαίνω. Ναι, αμάξι. Αχ, παίρνω bandages για να χυλάρω. Πώς βγαίνεις από εδώ πέσα? Προσπαθήσω να σε κάνω reboot. Γιατί στο ζώνη δεν μας πειράζει. Μας πειράζει να βγω από τη ζωή. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Εδώ έχει και πολλά όπλα να πάρεις κατευθείαν στην αρχή. Δεν θα σε πιάσει, θα το κάνω γρήγορα. Παίρνει τουλάχιστον 10 δευτερόλεπτα να σε κάνω και το ζώο θέλει 30 ακόμη. Και δεν είναι και κανένα άτομο εδώ πέρα. Μετά είναι μακριά μας, ναι. Πάρε όσο loot μπορείς γρήγορα. Δες αμάξι και φύγε, δεν ξέρω τι θα κάνεις, φύγε. Έλα. Μόνο ένα κόβουμε, εντάξει. Πες αμάξι και φύγε. Πες αυτό το αμάξι που είναι γρήγορα. Νίκο, πες αμάξι, θα βρούμε άλλα όπλα. Νίκο. Νίκο, πες. Πίσω σου είμαι, πίσω σου.
Πες. Δεν ξέρω. Δεν πειράζει, πρέπει να φύγουμε, μας κυνηγάει το μετάλλιο. Βγήσε το αμάξι. Τρέχα. Ή θα μας σκοτώσει ρε φίλε, γιατί όχι. Ναι. Έχει jetpack. Νομίζω πρέπει να μπούμε στο... Μπες σε αυτό το θάμνο. Μισηλάδι. Μπες σε αυτό το θάμνο εδώ πέρα, που είμαι εγώ. Θα σου δώσω εγώ, έχω εγώ. Είμαι σε ένα θάμνο εγώ, περίμενε. Θα το σκοτώσω, δεν ξέρω τι είναι. Οκ. Φεύγει το μετάλλον, φεύγει. Πέθανε! Πέθανε το μετάλλον, το πέταξε. Φεύγουμε. Το μετάλλον πέθανε. Νομίζω. Το πέταξε. Δεν πειράζει. Ναι, φεύγει μακριά μας, τόσο ή άλλως. Τέλεια. Έρθα. Τώρα θέλουμε να βρούμε καλύτερο όπλο από αυτά που έχουμε. Τι είναι αυτό. Αχ. Αχ. Ιδέα σου. Όσο σκά έρχεται, μπες μέσα αμάξι, φεύγουμε. Μην πεις ακόμη. Μην πεις ακόμη. Δεν πειράζει. Yes. Από εδώ πάμε. Όχι. Κάτσε να τους βρω τους κάφτους. Μόνο τους κάφτους, παίρνει. Ναι. Ωραία. Θα πάρω κάκτους. Πού είναι το μετάλλιον? Ξέρεις πού είναι το μετάλλιον? Ξέρω εγώ πώς είσαι. Αχ, πάμε. Ωραία, πάμε. Μπορεί να μην έχουμε πάρει. Μπορεί να μην έχουμε... Εντάξει, τότε. Ναι, μπορεί.
Νομίζω ότι μας περιβολήσανε. Πυροβολάνε εκεί πέρα. Να πάμε να πάμε. Πυροβολάνε και από πίσω. Πρέπει κάπου να πάμε. Έτσι γυρνάω. Νομίζω έχει και εδώ πέρα στο πάτωμα. Έχει και στο πάτωμα εδώ πέρα, άμα θες. Δεν σε έσω πάρε. Πάρε τις σφαίρες, έχετε. Και ψάξει για κανένα άλλο όπλο, άμα θέλεις. Έχει μέσα στο τέτοιο έχει. Νομίζω ένα όπλο, βλέπω κάτι πράσινο. Θα πιστεύω, όχι, εγώ έχω μόβ πιστολάκι, δεν χρειάζομαι. Να, έχει και ένα τσες, εδώ πάρε, έχει τσες. Πάρ' το, ορίστε, έχει μέτρη, θα το κρατήσω εγώ το μέτρη. Βασικά, όχι, κρατήσει. Τα ακούς τα άτομα παλεύουνε. Α, βρήκα κι εγώ μέτρη, τέλεια. Βλέπεις άτομα. Τι κάνουμε τώρα? Σύλλες. Όχι, μη βαράς, θα καταλάβουν που βρισκόμαστε μετά. Ωχ, πρέπει να πάμε προς τα πάνω τους. Μπες με στο μάτι. Όχι, δεν βαρά. Για να μπούμε στο κύκλο πρέπει να περάσουμε από δίπλα τους, οπότε κάνουμε τον κύκλο. Ήταν ένα άτομο. Ήταν ένα άτομο, όχι κανονικό άτομο ήταν. Ωραία. Είμαστε μέσα στον κύκλο. Πού θες να πας? Εδώ να καθίσουμε. Ωραία, κάτσε να το παρκάλω λίγο εδώ πέρα. Βγήκε. Δεν βγήκε σε το μάξι, όχι, ακόμη μέσα είσαι. Τώρα βγήκες. Κι εγώ δεν. Μπες μέσα, έρχεται το μετάλλιο, έρχεται το μετάλλιο. Μπες μέσα στο μάξι. Βγήκες. Πού είναι το άτομο? Εκεί πέρα άτομο. Α, τι κάνω. Λύσε το μάξι, λύσε το μάξι.
Ωραία, βγες έξω, βάλε ένα μέτ, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Δεν γίνεται. Εγώ θέλω να καβαλάω άλλα 2 μέτρα τουλάχιστον. Αχ, ναι, βρήκα shotgun. Εδώ έχει ένα καλό AR, πάρ' το. Όντως έρχεται, πάει μες στον κύκλο. Γιατί παίζει να έρχεται προς τον... Ναι. Εγώ θέλω... ναι, απλά θέλω να βρω ένα medkit. Τουλάχιστον. Λοιπόν, πρέπει να πάμε μέσα στον κύκλο γρήγορα. Έλα, Νίκο. Σε περιμένω. Έχει και εδώ πέρα τέτοια να φυλάρεις. Κάτσε να τα σπάσουμε για να μην φυλάρουν αυτήν μετά. Ωραία, έλα. Ωραία, ξέρεις τι. Το μετάλλον πάει στον κύκλο, έρχεται το μετάλλον, πάμε Νίκο. Το μετάλλον έρχεται. Πού είναι, πρέπει να το δω να το βαρέσω μέσα από τείχο, μπρο. Όχι, δεν μπορώ να σας σώσω, είναι 1v1 με το τέτοιο. Είναι αόρατος, είναι αόρατος. Μπορώ να τον δω νομίζω από το... Ναι, μπορώ να δω που βρίσκεται το μετάλλιο. Δεν χρειάζεται. Φοβάμαι, μπρο. Ο μπρο πάει στον κύκλο νομίζω. Μπαίνω σ' αμάξι, μπρο. Victory! Κερδίσαμε! No.